Κώστα και Τζόγλου, καλημέρα σας κύριε, τι κάνετε? Μποντζόρνο, μποντζόρνο. Μποντζόρνο, μποντζόρνο. Πολύ σημαντική επιστροφή του Γκαρσία και του Μάνταλο σημαντική, απλά του Μάνταλο το ξέραμε, δηλαδή ξέραμε ότι... Δεν είναι κάτι σημαντικό. Εντελώς προληπτικά έμεινε έξω, αλλά η αλήθεια είναι ότι ο Γκαρσία είναι σημαντικό που επέστρεψε. Είχε ανεβάσει και ρυθμούς από πιο πριν, mm-hmm. από ό,τι μάθαμε, και θα είναι στην αποστολή με τον Παναθηναϊκό τώρα. Φαντάζομαι δύσκολο για βασικό, έτσι δεν είναι, ή όχι λες? Ναι, δεν το ξέρω ρε Μιχάλη, γιατί ξέρεις mm-hmm. τι γίνεται, είναι αυτό το μάτς και μετά είναι η Τούμπα. Οπότε αν ήταν πριν την Τούμπα θα σου έλεγα θα παίξει σίγουρα. Και έχοντας μπροστά μετά, ξέρεις, πώς θα μετά την Τούμπα. Ναι. Μπορεί αύριο να παίξει ο Πόνσε και να παίξει την Κυριακή ο Λιβάη και να μπει αύριο αλλαγή. Mm-hmm. Θα το δούμε όμως. Mm-hmm. Θα το δούμε. Πάντως είναι διαθέσιμο ξανά. Αυτό είναι το σημαντικό. Αυτό είναι το σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό για την ΑΕΚ αυτό. Παρότι ο Πόνσε πήγε πολύ καλά, το πρώτο παιχνίδι το καθάρισε αυτός με δύο γκολ. Στο Χαριλό ήταν πάρα πολύ καλός. Παρότι δεν έβγαλε πολλές τελικές, ήταν πάρα πολύ καλός. Αν δείτε πόσες φάσεις συμμετέχει και σχεδόν πάντα κάνει σωστά πράγματα. Από το πρώτο λεπτό κιόλας που βγάλε την μπάσα στον Ελίασον που θα τον ασίστ, ναι. αλλά έκανε την πρώτη του πολύ καλή επέμβαση ο Φωτισιώτης, μέχρι το τέλος, μέχρι τον γκολ δηλαδή ήταν πάρα πολύ καλός, πάρα πολύ καλός. Τώρα, εντάξει, για την ΑΕΚ αυτά τα δύο παιχνίδια φτάσαμε στην πρώτη φορά, ας πούμε, φέτος που μπορούμε να πούμε ότι αυτά τα δύο παιχνίδια είναι το πρωτάθλημα, mm-hmm. από την άποψη ότι αν κάνει δύο νίκες καθαρίζει. Ουσιαστικά έχει πάρει το πρωτάθλημα, ναι. γιατί μετά έχει τη Λαμία στη Φιλαδέλφια τελευταία αγωνιστική. Απ' την άλλη είναι δύο πάρα πολύ δύσκολα μάτς. Στην κανονική περίοδο σε κανένα από τα δύο μάτς αυτά δεν νίκησε, έφερε και στα δύο ισοπαλία. Ισοφάρισε τον Παναθηναϊκό στο τέλος, ισοφαρίστηκε τον ΠΑΟΚ στο τέλος. Είναι πάρα πολύ κρίσιμα παιχνίδια, γι' αυτό και είναι η πρώτη φορά έτσι που οι παίχτες έκανο ξέρουν ότι το γήπεδο θα είναι γεμάτο, πάντα είναι γεμάτο. Ζητάνε από τον κόσμο μια έξτρα βοήθεια, ένα έξτρα μπουστάρισμα, έτσι. Ακόμη και αν δεν πηγαίνει καλά το παιχνίδι, να τους στηρίξουμε τη φωνή τους, γιατί και αυτοί καταλαβαίνουν ότι αυτό το παιχνίδι είναι πάρα πολύ κρίσιμο, πάρα πολύ καθοριστικό για το πρωτάθλημα. Είναι πολύ σημαντικό για την ΑΕΚ ότι έχει την κατάσταση στα χέρια της, δηλαδή ότι θέλει νίκες για να δικές της χωρίς να περιμένει συνδυασμό αποτελεσμάτων. Αν δεν πάρει τα αποτελέσματα που θέλει εδώ πέρα, πάλι θα έχει το παιχνίδι με τον Ολυμπιακό. Αλλά θα περιμένει και κάτι στραβοπάτημα. Ναι, θα περιμένει και κάτι άλλο mm-hmm. πιθανότατα. Θα περιμένει και κάτι άλλο πιθανότατα. Στο Χ, γιατί στο διπλό θα περιμένει και στραβοπάτημα του Παναθηναϊκού. Ναι, ναι, ναι. Σωστό. Σωστό. Είναι ένα βαθμό μπροστά από τον Παναθηναϊκό, αλλά αν ήταν σε άλλη στιγμή του πρωταθλήματος θα λέγαμε ότι η ισοπαλία βολεύει αφού δεν χάνει, αλλά τώρα έτσι όπως έχει εξελιχθεί τα play-off δεν της κάνει τσάκη η ισοπαλία. Ναι. Και στον Παναθηναϊκό για να κάνει πάλι θα περιμένει αποτελέσματα άλλων, έτσι δεν είναι? Ναι, όχι, δεν, ναι, όχι, όχι. Ναι, δηλαδή είναι ένα παιχνίδι που και οι δύο ομάδες θα θέλουν την νίκη. Απλά η ΑΕΚ επειδή πέσει στην έδρα της έχει ένα παραπάνω πρέπει εννοείται για να μπορέσει να καταφέρει. Να θυμίσουμε ότι σε ό,τι αφορά τις ισοβαθμίες όποιος νικήσει παίρνει την ισοβαθμία, στην ισοπαλία την έχει η ΑΕΚ mm-hmm. γιατί έχει τερματίσει πάνω από τον Παναθηναϊκό mm-hmm. στην κανονική περίοδο. Για τα ειστήρια τα είπαμε και τώρα περιμένουμε τη σημερινή. Είναι βέβαια από αυτές τις ισοβαθμίες ναι. που δεν σε βολεύουν και πολύ, γιατί υπάρχει ένας βαθμός διαφορά. Θέλω να πω, δεν σου δίνει δύσκολα να προκύψουν αυτό, δεν λες. Ναι, ναι, ναι. Δεν σου δίνει τη δυνατότητα να κάνεις μια ισοπαλία και να είσαι από πάνω. Γιατί στην ισοπαλία χάνεις δύο βαθμούς. Ακριβώς. Απλά το θέμα είναι ότι ξέρεις, μπορεί ένας να κάνει μια ήττα και ο άλλος μια ισοπαλία. Σωστά. Οπότε εκεί θα ισχύσει η ισοπαλία. Ναι, σωστά. Ναι, είναι και αυτό που παίζει. Αλλά ναι, δεν είναι ξεκάθαρη δηλαδή η απόσταση των δύο πόντων. Ναι. Που λες με παίρνει να κάνει και μια ισοπαλία. Αυτό που είναι ξεκάθαρο ότι έχεις ναι. το περιθώριο μιας. Ακριβώς. Είτε γκέλα είτε απόλυτα. Παιδιά, γίνεται αγώνας δρόμου τώρα να κατευθύνω μπροστά από τον άλλον. Τι λέμε τώρα. Είναι... Ναι, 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 παιδί μου, αλλά ναι. είναι ένα πρωτάθλημα που το καταλαβαίνεις ότι μπορεί να γίνει σε ισοβαθμία. Ναι. Οπότε μετράει πολύ. Και πέρυσι, Βάγια, ζούσαμε τον αστερισμό της ισοβαθμίας. Ναι, ναι, ναι. ναι, ναι. Σε όλα τα πλέον. Συζητάγαμε και εκείνο το πέναλτι του Γκαρσία, αν θυμάσαι την κανονική διάρκεια. Ναι, ναι, που είχε κάνει το 2-0-2-1.
Εδώ, όχι, εδώ που δεν είχε κάνει το 1-0-2-0. Ναι. Εδώ λέγανε κάποιοι αξίες ότι θα χάσουμε το πρωτάθλημα τον Γκαρσία. Λες και τότε που χάθηκε το πέναλτι Γενάρη, ας πούμε, ναι. Θα ξέραμε ότι θα φτάσει η τελευταία αγωνιστική, τέλος πάντων. Αυτά, παιδιά. Δεν έχω κάτι άλλο. Mm-hmm. Δεν έχω κάτι άλλο. Ωραία. Για... Έγινε, κύριε. Θα τα πούμε τώρα για δεκάδες αυτά, αύριο να δούμε και τη σημερινή προπόνηση. Τι θα κάνεις, το μεσημεράκι τι θα κάνεις. Η σημερινή προπόνηση τι ώρα είναι? Τρίτη. Είπα θα τα πούμε, εννοώ με εσάς, παιδιά. Α, με εσάς. Η σημερινή προπόνηση τι ώρα είναι, απαντάει η Τρίτη. Σήμερα, σήμερα κοίτα, είναι παραμονή αγώνα, άρα θα γίνει, πιστεύω, απόγευμα. Ειλικρινά δεν ξέρω. Άρα δεν θα είναι... Δεν θα ξέρει το μεσημέρι, αύριο θα τα πει σε εμάς. Εντάξει, έχουμε πολλά να πούμε το μεσημέρι. Εντάξει. Πάντως από ότι, Μιχάλη μου, αποχαιρετώ τον Κώστα, ευχαριστούμε πολύ, κύριε. Ευχαριστούμε. Ναι. Εγώ ευχαριστώ. Όχι, θέλω να κλείσω τώρα για να πω κάτι δικό μου. Ναι, ναι.